Πήρα. Εγώ καθαρίζω απλά. Λοιπόν, είναι δεξιά άσφαλα. Άρα κάνουμε την αλλαγή της αρρώστιας και φύγαμε. Αυτό δεν πάρω εγώ, δεν πάρω. Ωραία, φεύγουμε. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε. Είναι τα 20. Περιμένετε κάτι, Εδώ, θα σας περιμένω εγώ. Ωραία. Την αρρώστια κάποιος να πάρει. Νικορέτ. Εγώ το λέω. Νικορέτ. Ήρθε. Μαλάκα. Δεν έχει κόλλα, δεν είναι κοντά. Φύγαμε. Πάμε. Δεν έχει κόλλα εδώ πέρα. Δεν είναι εγώ τώρα να αρέσει. Δεν είναι αντιπέρα. Αυτό που μπορεί να κάνει κάποιος μόνο είναι αυτός που έχει νιούν τώρα, όπως εγώ τώρα ας πούμε τελείωσε, να πω ξέρεις την αρρώστια. Μπορεί με στα 10 εδώ, τώρα 9, 8, τι συλλέγει, 6, αρρώστια. Τι είναι τώρα ο Μανάκης σου στέλνει? Από τον άνθρωπο. Λοιπόν, πάρτε με το Πάρτε, μην κάνετε πάρτε, να δείτε τα μάτια του κύριε. Δεν έχω. Έχω εγώ, αλλά δεν... Πάνε την κάνουμε. Τώρα μια άμα ανοίξετε, θα δούμε τα μάτια, για περίπου. Να τη δώσω την αρρώστια. Εγώ δεν παίρνει, άνοιξε πάρτε, Γιώργο, άνοιξε πάρτε. Άμα δεν φύγουμε είναι... Εγώ δεν την παίρνω αρρώστια τώρα. Υπάρχει, ναι, υπάρχει. Ωραία, σκάσε τώρα τα μάτια. Εγώ μην τη σκάσε τα μάτια. Θα την πάρει ο Γιώργος. Κάνε λίγο καθάρισμα. Και τα 15 δευτερόλεπτα. Έλα μες στο πάρτι. Εγώ από πλάι να πάρω. Εκεί ήρθε το πλάι, τώρα δεν μπορούμε να φύγουμε ακόμα. Ω, μπάμπλ. Πρέπει να ταξίσεις να ρώστε. Έλα να την πάρει κάποιος. Εγώ την παίρνω. Φύγε Νίκο, φύγε. Έχει μεγαλύτερη ώρα. Τι να κάνω τώρα, ρίξω μπάμπλ. Μόλις μπορείς, άνοιξε. Σιγά, θα πάω μακριά εγώ, παιδιά. Ναι, πήγαινε. Μπορώ να σου δώσω εσένα τώρα, όχι, Ναι. Κλώστηκε. Πήγα να τον πάρει για να το δώσω λάδω τώρα. Το καλά. Γιώργο, είσαι καλά και θα έχεις πει. Το ξέρω ότι είμαι μέσα στη θέση. Εγώ δεν άνοιξα πάω. Δεν έχω. Τι είναι μαλάκια. Εγώ να ρώθει εγώ έχω. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Κάνε με ριβάει. Περίμενε, revive μπορώ να σου πω. Κάνε με ριβάει και παίρνω εγώ την αρρώστια. Παίρνω εγώ. Τι είναι τέτοιο, εγώ την έχω. Πάρτε. Πήρα. Ανοίγω ένα μπάμπλ να... Φεύγω. Όχι, έλα πίσω, να κάνουμε ένα σύνδεση. Λοιπόν, περίμενε.
πάρω. Δεν θα φύγω. Έχετε μεταξύ να δω. Έλα, έχω εγώ πάρω. Πάρτε, Γιώργο. Να σκοτώσουμε και κανέναν για να πάρουμε και τέτοιο. Έρχεται πάνω τέτοιο. Λοιπόν, την αρρώστια να πάρουμε σιγά σιγά. Εγώ, κοιτάξτε. Δίκιο. Θα δείτε εδώ πέρα. Καθίστε εδώ πέρα να καθαρίσουμε λιγάκι γιατί δεν ξέρω. Για 15 δευτερόλεπτα είναι. Εγώ θα πάρω. 13. Εγώ το πάρω να πίνει. Να πάρω. Αυτό το βαράω. Περίμενε, μην το βάρατε. Η βάρα, ξέρεις που είναι το σημείο, δεν έχω μπάμπα ακόμη. Το θα πάρεις, Και εγώ. Πάρτι, Γιώργο. Γιώργο, πάρτι. Ανοίγω μπάμπα μόλις φύγει. Ανέβηκε. Ανέβηκε κάτω. Κάνε. Δεν είναι αλεύει. Αλλά και πέτω εγώ τώρα, κοίτα το πέτω. Πάρτινα. Κάτι ανέβηκε. Κάτι. Ελάτε, αντέξτε λίγο να καθαρίσουμε λίγο. Πώς καθαρίσουμε λιγάκι. Γιώργο. Τι. Και μας έλεγε να ρώτη να πάρετε λίγο. Τι σου πέσει, εγώ δεν θα όλα μάτια, έχω μάτια. Βγαίνω λίγο να βλέπω. Κύριε, αλλά το κάνετε πολύ σωστό και αν θα το κάνω. Ωραία, να ρίξουμε λίγο τώρα. Γιώργο, πιο μπροστά, δεν υπάρχει λίγο να κάνω. Εντάξει, μην νομίζεις τώρα ότι φώνατε για να το... Καλά, δεν έκανα χέρι να το ρίξετε. Απάνω μπάτου και το θέλει. Την αρρώστια, λιγορέτο. Κάτι σπάσει. Πάτε την αρρώστια. Εγώ, την έχω. Εγώ. Έχω και μπάμπι. Τώρα φοβάμαι να πηδήξω να πηδήξω το χέρι. Οκ, ρίχνει. Αρρώστια. Αρρώστια, σε λίγο. Για πάρτινα. Και να τελειώνει και τον Παύλο τώρα. Έλα, έχω έμπνευση. Γίνουνε εγώ. Πήγε, Πάνε να ρωτήσει. Πήγε, Πήγε, πήρα. Κάτω, είναι μακριά ρε μαλάκα. Γιώργο, τι παίρνεις να ρίξεις, Ναι, μόλις είναι πέτρο, δεν έχω Παύλο. Ας βάλω τώρα. Α, εσύ, να την πάρω. Πάρει, ναι, τώρα. Είναι στο κέντρο, Άνοιξε Παύλο. Έχει Παύλο. Όχι, γιατί τρώω ντάμα. Γιατί το κάνεις εσύ. Όχι ρε. Νίκο, κάντε το ελληνικό. Το δικό μας το κάναμε. Ποιο είναι το μεσαίο, έχει μείνει τώρα. Έλα, το κάτσε εσύ μόνος σου, Νίκο. Δεν έχεις τίποτα. Το κανάλι. Άμα έχεις Παύλο, Άμα έχω. Ναι. Άνοιξε. Την αρρώστια, πάρει να πάει. Ποιος παίρνει την αρρώστια. Γιώργο, πάρει την. Παίρνω εγώ, την παίρνω εγώ. Πήρα, πάρει την. Λοιπόν, ποιος
το άνοιξε το μπάμπλο. Εγώ ανοίγω μπάμπλο, εγώ ανοίγω. Όλα αυτά τα πάντα να ρωτήσω. Ανέβηκε κάτι πάνω, ανέβηκε. Κάποιον είχε. Κάτι έπαιξε. Να ρώτια, πας να ρώτια. Την παίρνω. Δεν μπορώ να βάλω και Λοιπόν, θα βγαίνω λίγο από δεξιά και θα βαράω. Μην την κάνει μπροστά μου. Γιώργο, το πάμε να ρώτια και στη μέση. Εγώ την έχω την αρρώστια. Την αρρώστια την έχω εγώ. Πάρτε την αρρώστια. Την αρρώστια πάρε. Την αρρώστια. Τώρα, κάτσε να το κάνω από τώρα. Έλα παιδιά, λίγο αυτή. Έχω εγώ, αλλά το boost δεν σταματάει να ρίχνει ρε μαλάκα. Να ρωτήσω και πάρω εγώ τώρα. Δεν έχεις εσύ. Θα σου πω εγώ. Μπορείς το bubble, Νίκολα πήρα. Άνοιξε το Νίκο, μην περιμένεις, άνοιξε το bubble. Άνοιξε το, έκαμε έτσι. Έλα λίγο θέλει. Έχει μετά στο τέλος, έχει Μπορεί να βάλεις και έτσι. Δεν έχει άλλο. Είμαστε 13 όλα αυτά. Δεν την παίρνω άλλο. Εγώ θα την πάρω, έλα μέσα, έλα. Έλα, την παίρνω. Πήρες bubble και μπροστά. Ναι, την πήρα. Δεν έχω bubble ακόμα. Θέλω να πάω κανένα να το... Έλα, λίγο θέλει ρε μαλάκι. Έλα, έχει bubble. Το ανοίγω τώρα, το ανοίγω. Ναι ρε μαλάκι. Σας έδωσε το τέτοιο. Ρε μαλάκα δεν μου έδωσε το τέτοιο. Αλλά ήμουν γεμάτο. Εγώ ήμουν το έδωσε. Σου είδα γεμάτο. Πάρτε αρχίδια μου. Τώρα... Έλα από ρε μαλάκι. Μη μου λες Νίκο δεν τώρα. μου το δίνει εμένα ρε. Δεν μου το έδωσε. Δεν σου έδωσε το Cypher. Δεν το πέταξε. Όχι. Δεν μου το πέταξε. Έλα ρε μαλάκι. Γιατί. Ήμουνα γεμάτο στα bound. Το έχω ξεχάσει. Έλα πάμε κάτω. Δεν γαμιέται. Παιδιά, νομίζω ότι το γύρω-γύρω είναι η λύση. Πάμε κάτω, ελάτε. Περιμένετε. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Έχω κλειδάκι. Θα το σώσω. Έχω. Όχι. Θα μέρες. σε βάλει μέσα, μην πεθάνεις. Δείτε, έχετε χώρο για αυτά. House judgment honors. You have won. Treasure awaits. Τώρα θα τα βγάλουμε και με τους άλλους χαρακτήρες. Your treasure awaits. Ναι, τώρα θα το βγάλουμε την άλλη εβδομάδα, αν ποτέ θα έχει το μελέ για πλάκα. Μπράβο, παιδιά. Επιτέλους, μαλάκι. Έχω ώρα να πάω για ποτό, νομίζω. Το έπρεπε, μαλάκι, θα το βγάλω. Άμα το είπατε, άμα το παίζαμε μαζί θα το βγάζαμε. Είστε όλοι. Ρε μαλάκα, δεν μου έδωσε το bounty ρε γάμο, επειδή το είχα γεμάτο μάλλον. Δεν μου το βγάλει το bounty. Μαλακία έκανε. Εμένα μου το βγάλε ευτυχώς. Ούτε τώρα μου το βγάλει. Καλά, Και μου γιατί ρίξε μαλάκα και τις μπότες, αν είναι δυνατόν. Εσένα Γιώργο, το ρίξε Γιώργο σένα. Ναι, μου το ρίξε. Μου ρίξε και τις μπότες σου Ναι, Χάντερ. τη μαλακία το τέτοιο μου ρίξε. Τους μπότες του Χάντερ, άντε ρε, μπράβο. Όχι, πρόσεχε τις μπότες σου τι παλιές, αυτές τις χορευτικές που φοράγει ο DJ. Πώς τις λένε. Λοιπόν, το σώμα. Πόση ώρα κάναμε. Πού είναι η ώρα, Το- δεν ξέρω. Το γάμι. 5 ώρες, μαλάκα, 5:45. Εντάξει, από τις 9 είναι η μισή περίπου τέτοια. Τις 5 ώρες. Έχεις μόνο το τέλος έπιασες.